Πάμε να δούμε πώς ετοιμάζουμε ένα αρνίσιο μπούτι για ψητό. Και βέβαια εδώ πέρα δεν είναι απλό αρνί. Εδώ πέρα, Γιώργο, άμα το δείξεις, είναι οριμασμένο, είναι ζυμπούρι, έχει αρκετό κρέας, είναι πολύ νόστιμο, είναι από τα βουνά της Ροδόπης. Ωραία. Και να το κάνουμε ψητό. Ψητό εννοούμε όπως τις μπριζόλες, δηλαδή από μέσα θα είναι ροζ. Γι' αυτό τι σημαίνει ότι χρειαζόμαστε πάρα πολύ καλό καθάρισμα. Ξεκινάμε από το κόκαλο της λεκάνης, θα προσπαθήσουμε να το βγάλουμε άσπρο. Εδώ πέρα είναι η αράχνη, την οποία θα την αφήσουμε από τη μέσα μεριά. Βλέπετε, βγάζουμε το κόκαλο της λεκάνης χωρίς να αφήσουμε κρέας πάνω του. Τελειώσαμε με τη λεκάνη. Πάμε στο δεύτερο βήμα να βγάλουμε το γόνατο. Διαχωρίζουμε το κότσι, ωραία. Σε εκείνο το σημείο είναι το γόνατο, για να μας δώσει αέρα να μπούμε στο κόκαλο από το μπούτι, το οποίο και θα το βγάλουμε τραβηχτό. Ωραία, και εδώ πέρα έχει εμφανιστεί το κόκαλο. Εντάξει, ξεκινάει από εδώ και φτάνει μέχρι την άλλη μεριά. Ξύνουμε τις άκρες του κόκαλου γύρω-γύρω, κόβουμε τους τένοντες που είναι στις άκρες από το οστό. Θα το κάνουμε και στις δυο μεριές, προκειμένου να μπορούμε να το τραβήξουμε. Τώρα αρχίζουμε να το στριφογυρνάμε και βγαίνει το κόκαλο. Πάμε να βρούμε τώρα τις ελιές που πρέπει να βγάλουμε γιατί πικρίζουνε. Είναι συνήθως μέσα σε λίπος, άρα είναι σε αυτό το σημείο εδώ πέρα που δείχνουμε. Κοντά στο κιλότο είναι η μία. Πρέπει να το ανοίξουμε λίγο για να τη βρούμε. Είναι μέσα στο λίπος. Σε αυτό το σημείο βγάζουμε τις ελιές. Ωραία. Αυτό ήταν η μία περίπτωση. Η άλλη περίπτωση είναι εδώ στην άκρη. Τώρα θα ανοίξουμε για να βγάλουμε την πέτσα. Είναι σκληρή. Βγάζουμε την ελιά που είναι εκεί πέρα κοντά στο κότσι και στο κάτω μέρος από το κόκαλο. Τώρα αρχίζουμε να καθαρίζουμε τα περιττά λίπη και επειδή ήταν λίγο συντεμένο και που έχει ξεραθεί να το κόψουμε. Και συνεχίζουμε τώρα με τις υπόλοιπες απονευρώσεις σε όλα τα σημεία, γιατί δεν μπορούν να ψηθούν. Απονεύρωση και περιττά λίπη. Αυτός είναι ο λεγόμενος τελικός καθαρισμός. Βγάζουμε λίγο την πέτσα από το κότσι και τώρα καθαρίζουμε το κότσι για να εμφανίσει στην ουσία άσπρο και ωραίο το κόκαλο. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να πάμε για την περαιτέρω επεξεργασία που είναι το ψήσιμο. Το μπούτι μας, το αρνίσιο, είναι καθαρισμένο και έτοιμο για ψήσιμο. Ευχαριστούμε, Γιώργο.